Οι χώροι που αγαπάμε δεν δέχονται πάντα να περιορίζονται. Ξεγλιστράνε. Θα έλεγες ότι μεταφέρονται εύκολα αλλού, σε άλλες εποχές, σε διαφορετικά διαγράμματα των ονείρων και των αναμνήσεων. Ένα σπίτι ορθώνεται στην καρδιά μου κάθε πρωί. Το φέρνω στο όνειρό μου και κάθε βράδυ το αφήνω. Ένα σπίτι σκεπασμένο από αυγή, ορθάνυχτο στον άνεμο της νιώτης του. Αυτό το σπίτι είναι είδος ανάλαφρο. Σπίτι που μετατίθεται για μένα πάνω στις πνοές του χρόνου. Είναι φορές που το σπίτι μεγαλώνει, απλώνεται. Χρειάζεται μεγαλύτερη ελαστικότητα στην ονειροπόληση.